Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Κάνουμε μόνο ψαλιδάκια με το Haaland. Με το Haaland θα κάνουμε μόνο ψαλιδάκια και πάμε να κάνουμε. Δεν θα παίξουμε το attack, θα παίξουμε το head to head και πάμε να παίξουμε και ευχαριστώ για τους 21 subscribers. Αυτό. 101 attack, 100 defense. Θα είναι δύσκολο μάτς και να κάνω και μόνο ψαλιδάκια να βάζω γκολ. Γιατί άμα βάλω γκολ και δεν είναι ψαλιδάκι δεν μετράει ωραία. Η ομάδα μου και η δικιά του. Ωραία, έχουμε εμείς μπάλα και πρέπει να βάλουμε ένα ψαλιδάκι με το Haaland. Αυτό θα είναι πολύ δύσκολο. Αυτό δεν είναι ψαλιδάκι. Πήραμε μπάλα και μου την πήραν. Πες να βάλω κανένα ψαλιδάκι. Τι κλείνει τώρα. Ωραία, είμαστε εδώ. Τέλα τώρα ρε φίλε, θα κάνουμε κανένα ψαλιδάκι. Μάλλον δεν έπρεπε να μπω εδώ. Θα μπω στο attack. Να δοκιμάσουμε τώρα. Και παιδιά φάγαμε γκολ και αυτό δεν ήταν καλό. Έπρεπε να παίξουμε το attack. Πολύ κακό. Το attack είναι καλύτερο. Για να δούμε αν θα το βάλω αυτό το κόντερ ή όχι. Έλα τώρα. Έχει κι άλλο κόντερ. Κάνω ψαλιδάκι, όχι κεφαλιά ρε Haaland. Πού είναι ο Haaland? Έλα τώρα. Ωραία και τώρα θα παίξουμε attack. Αυτή είναι η ομάδα του 106 overall. Πολύ κακό. Haaland, τι κάνεις εκεί? Πρέπει να βάλουμε ένα ψαλιδάκι. Θα το κάνω από εδώ. Haaland, κάνε τα μαγικά σου. Έλα τώρα ρε φίλε. Γιατί. Haaland. Έλα ρε φίλε. Ρε Haaland, πού είσαι εκεί πέρα? Και ναι, χάσαμε, το ξέρω. Έλα τώρα ρε φίλε. Άτυχο ψαλιδάκι. Αυτή είναι η ομάδα του, νομίζω το έχουμε. Ωραία. Πρέπει να το βάλω επειδή άμα παίξω πολλά τέτοια θα παίρνω λομπίον. Είναι δύσκολο και σπαστικό. Έλα ρε Haaland.
Ρε Χάλαντ, τι έχεις πάθει τώρα? Έλα. Ρε Χάλαντ, έλα προς τα αγόρι μου. Ψαλιδάκι ήταν ψαλιδάκι αυτό, το δαμπόλι. Ρε Χάλα. Ναι ρε φίλε, επιτέλους. Τρίτο ψαλιδάκι ήταν νομίζω. Έλα ρε φίλε. Και χάσαμε 3-5 αλλά βάλαμε ψαλιδάκια. Ωραία, μπήκαμε η ομάδα μου, το ξέρουμε όλοι. Και η ομάδα του 100 τροβερά. Νομίζω να τα καταφέρω, αλλά πάμε να βάλουμε κι άλλο ψαλιδάκι. Πρώτο βέβαια ατυχία. Πού είναι ο Χάλαντ? Ρε που πας εκεί κάτω ρε Χάλαντ? Πάμε αυτό εδώ. Όχι. Εντάξει. Χάλαντ. Στο Χάλαντ. Πώς θα κάνω κάτι άλλο, έλα. Στο Χάλαντ πάσα. Έλα τώρα ρε φίλε. Χάλαντ. Γιατί? Έλα τώρα. Άργησα. Το έχουμε. Έτσι μπράβο, πάμε λίγο. Έλα ρε Χάλα, πήγε. Και χάσαμε, εντάξει. Αλλά βάλαμε και ένα ψαλιδάκι να τα λέμε για αυτά, Ναι. Αυτό το σπαστικό που ο Χάλαντ είναι κάτω κρυμμένος. Πω. Έλα, θα βάλουμε κάτι. Πάρε Χάλαντ. Έλα με το φσίνε. Ρε Χάλαντ, μην είσαι κρυμμένος ρε παιδί. Σπαϊτάντε βρώτα. Χάλαντ. Έλα ρε. Θα κάνουμε κανένα καλό ψαλιδάκι ή δεν θα βάλουμε κανένα? Όχι. Εντάξει, πού να το βάλουμε αυτό? Έλα! Χάλαντ, τι κάνεις πίσω? Έλα ρε φίλε. Εντάξει, αυτό το βίντεο παιδιά μας άρεσε, κάντε like, subscribe και καλέμε.